Πάνε βοήθεια, πάνε! Άχερα μου εσύ! Βοήθεια, βοήθεια! Έλα πάλι πίσω πίσω, έλα σε μένα! Κάλμα πίσω! Θα πάω να βοηθήσουμε λίγο γιατί... Γιατί το βάλεις πέρα το σβόνο μου! Ωραία, ο πήραμε σε όπου να το κρατήσω όπως δεν έρχομαι. Έλα, σιγά σιγά. Ανέβα! Όπα, εκεί. Πάνε λίγο πίσω ακόμα, πάνε. Περίμενε. Κάταλη, πάνε λίγο πίσω. Εκεί. Από εδώ είσαι καλά, έλα. Λοιπόν, όπα. Το βλέπεις. Δεν έχει πολύ λεπτά, άιτε. Αντί να πεις το μονοπάτι δεξιά. Έλα. Βγες, δεν είναι τίποτα. Μόνο λίγο 1010. Έλα, δώσε! Δεν το βάλε. Θα εγκλωβιστείτε ρε! Έλα πάρ' το κράνος, έλα. Έλα θα πάω κι εγώ να βγω, έλα. Κράτα το έτσι. Ξαφανείς. Με αυτό πατάς παουζε και με αυτό ξαναξεκινάει. Έλα, δεν πατάω τώρα, φύγε εσύ κάτω. Πού πάει έτσι γάμα πουτάνα! Όργωσε στο έδαφος γάμο το! Πάλι να το σκάει στέλνεις! Θα με πατήσει ο μαλάκας. Γέλνα ξανά κάτω, γέλνα. Το τίναξε τον κορτό. Το τίναξε τον κορτό. Έλα, πάμε, τρέξε. Δεν μπορώ.
Το τύρα στον κόρτσο. Σκαλώσανε στον κόρτσο. Σκαλώσανε στον κόρτσο γάμο πουτάνα γάμο. Όχι ρε πούστη. Βάλ' τον μπρος και φύγε, μη βγάλει το κράνος. Δώσε γκάζια, φύγε. Ω, μας πέθανε στο γέλιο. Συμφορά. Ω, μπο. Δεν μπορώ άλλο, έχω πεθάνει στο γέλιο, θα με πατούσε ακόμα λίγο με το κράνος πίσω πάω. Έλα! Μήτρο, είδες τι θέλει, εδώ σε κάνει σούζα, γκάζι θέλει μετά. Το αφήνεις λίγο συμπλέκτη και ξανά, το πλακώνεις. Δώσε τώρα εδώ από εδώ, ξεκινάς από εδώ, δώσ' το. Φεύγεις κατευθείαν, κόψε το πάνω, ροξά. Πού πάει έτσι μες στα κόρτσα γάμο που ήταν γάμο. Έχεις την άξει όλα τα κόρτσα. Ναι. Μες στο βλάκι μπες, μπες μέσα. Αυτό. Και δώσ' το θα βγει. Δεν πάει γίνει. Με πέθανε. Όχι ρε, βάλει μπροστά, έλα. Τι πάω να το βγάλεις, βάλ' το μπρος, αλλιώς πώς θα πάει. Τώρα το λιανάει. Μην με έκανε. Τάβα, φύγε μπάμπη, φύγε. Ωραία πούστη. Μας πήρε την ψυχή. Αυτός το έκανε τώρα. Μας πήρε στα νεφρά ρε κουφάλα. Όργωσε στο έδαφος εδώ πέρα, τι έχεις κάνει να πούμε. Δώσε! Πού πάει ο μαλάκας? Πού πας εκεί ρε? Μπάμπη, η μπαταρία γιατί πάει 1, 2, 3? Η μπαταρία. Λέσια. Γιαννίστηκαν. Καλά.